What drives me is the possibility to create an impact for businesses and also in people's lives, and give my contribution in bringing a more inclusive future and opening new doors for others and for women especially. Με γεμίζει ενέργεια να βλέπω ότι η δουλειά μου αφήνει πραγματικό αποτύπωμα, όχι μόνο για την εταιρεία, αλλά και τις κοινότητες και τον πλανήτη. Μέσα από το ρόλο μου συνδέω τη βιωσιμότητα με τον τρόπο που επικοινωνούμε τον αντίκτυπό μας και αυτό μου δίνει σκοπό κάθε μέρα. Ενέργεια μου δίνει όταν η δουλειά μου έχει αντίκτυπο. Στην ΕΝΟΝ, η νομική υποστήριξη δεν είναι απλώς συμμόρφωση, είναι μέρος της πρόοδου και της εξέλιξης. Είμαι περήφανη που εργάζομαι σε ένα περιβάλλον όπου οι γυναίκες δεν ακολουθούν τις εξελίξεις, τις διαμορφώνουν. Η ενέργειά μου πηγάζει από τις καθημερινές προκλήσεις. Ως γυναίκα που δουλεύει στον τομέα της καινοτομίας, το να βρίσκω καθημερινά λύσεις τεχνολογικές είναι αυτό που μου δίνει ευθύνη και δύναμη. Ενέργεια μου δίνει το ότι είμαι μέλος της ομάδας της λειτουργίας της χαμηλής πίεσης και εργαζόμαστε όλοι μαζί με ομαδικό πνεύμα για την ασφάλεια του δικτύου. Με κάνει περήφανη που μέσα από την εξυπηρέτηση καταναλωτών μπορώ μαζί με την ομάδα μου να κάνω τη διαφορά στην καθημερινότητα των ανθρώπων που μας εμπιστεύονται. Να βρίσκω λύσεις και να χτίζω σχέσεις εμπιστοσύνης. Στο τέλος κάθε μέρας νιώθω βαθιά υπερηφάνεια όταν γνωρίζω ότι όλες οι εργασίες μας έχουν ολοκληρωθεί χωρίς κανένα ατύχημα. Γιατί τότε είμαι σίγουρη ότι όλοι οι εργαζόμενοι μας στην Ελλάδα έχουν επιστρέψει στα σπίτια και στις οικογένειές τους με ασφάλεια. Νιώθω υπερήφανη καθημερινά που αποτελώ μέλος μιας γυναικείας ομάδας, αλλά και κάθε φορά που καταφέρνουμε όλες μαζί να μετατρέψουμε τα προβλήματα σε βιώσιμα αποτελέσματα, δίνοντας ενέργεια σε όλη την Ελλάδα. Το γεγονός ότι οι γυναίκες θεωρούνται ιδιαιτέρως ευαίσθητες και ευάλωτες, ενώ οι άντρες είναι αυτοί που ήθιστε να κατέχουν το προνόμιο της ηγεσίας των αποφάσεων. Τα στερεότυπα δεν είναι φυσική νόμη. Είναι περιοριστικές πεποιθήσεις που όλες μαζί μπορούμε να αλλάξουμε. Στη σημερινή εποχή, περισσότερο από κάθε άλλη φορά, πρέπει να αλλάξουμε την εικόνα που έχουμε για το ποιοι μπορούν να διαμορφώσουν την αγορά της ενέργειας. Οι γυναίκες, με ενσυναίσθηση και ισχυρή κουλτούρα ασφάλειας, μπορούν να δώσουν στην ενέργεια ένα πιο ανθρώπινο πρόσωπο. Το στερεότυπο που θα ήθελα να αφήσουμε είναι ότι οι γυναίκες πρέπει να συμβιβάζονται για να γίνονται αποδεκτές. Η δυναμικότητα δεν έχει φύλο και δεν ορίζει τη θηλυκότητά μας, τη συμπληρώνει, τη δίνει ισορροπία. Δεν θα πρέπει να μειώνουμε τις φιλοδοξίες μας για να χωράμε στις προσδοκίες των άλλων.